Τι σου αρέσει να κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο, ποια είναι τα χόμπι σου, σήμερα μιλάμε γι' αυτό. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Στο τελευταίο online meeting μιλήσαμε για τα ενδιαφέροντά μας, για τα χόμπι μας και γενικά για αυτά που μας αρέσει να κάνουμε. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο εδώ στο YouTube και να μιλήσω για αυτό το θέμα, ώστε να σου δείξω τους τρόπους με τους οποίους μπορείς να μιλήσεις και εσύ για τα ενδιαφέροντά σου στα ελληνικά. Επίσης, στο σημερινό μάθημα θα μάθεις καινούριο λεξιλόγιο που θα το βρεις στο κουτί της περιγραφής. Αν θέλεις και εσύ να έρθεις στα online conversational group meetings μου και να μιλήσεις μαζί μας στα ελληνικά, θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής επίσης. Κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αν θέλεις να ρωτήσεις κάποιον για τα ενδιαφέροντά του και τι είναι αυτό που του αρέσει να κάνει, πες. Τι σου αρέσει να κάνεις συνήθως? Τι σου αρέσει να κάνεις συνήθως? Ή ποια είναι τα χόμπι σου? Ποια είναι τα χόμπι σου? Ή τι κάνεις συνήθως στον ελεύθερο σου χρόνο? Τι κάνεις συνήθως στον ελεύθερο σου χρόνο? Τώρα, αν θέλεις εσύ να μιλήσεις για τα χόμπι σου και τα ενδιαφέροντά σου, τότε μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ρήμα μου αρέσει, το άρθρο του και ένα ουσιαστικό στην ονομαστική. Πες για παράδειγμα, μου αρέσει ο ελληνικός καφές. Μου αρέσει ο ελληνικός καφές. Ή μου αρέσει η γυμναστική. Μου αρέσει η γυμναστική. Μπορείς επίσης να χρησιμοποιήσεις το ρήμα μου αρέσει με το να και ένα ακόμη ρήμα στον ενεστώτα. Πες για παράδειγμα, στον ελεύθερό μου χρόνο μου αρέσει να κάνω ποδήλατο. Στον ελεύθερο μου χρόνο μου αρέσει να κάνω ποδήλατο. Ή μου αρέσει να διαβάζω βιβλία. Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία. Ή μου αρέσει να πηγαίνω σινεμά. Μου αρέσει να πηγαίνω σινεμά. Αλλά προσοχή, δεν είναι σωστό να πούμε μου αρέσει να πάω σινεμά ή μου αρέσει να διαβάσω ένα βιβλίο, γιατί το ρήμα, μετά το ρήμα μου αρέσει, πρέπει να είναι πάντα σε ενεστώτα. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με το ρήμα λατρεύω. Λατρεύω να πηγαίνω βόλτα κοντά στη θάλασσα. Λατρεύω να πηγαίνω βόλτα κοντά στη θάλασσα. Ή όταν έχω λίγο χρόνο, λατρεύω να πηγαίνω για φαγητό με την οικογένειά μου. Όταν έχω λίγο χρόνο, λατρεύω να πηγαίνω για φαγητό με την οικογένειά μου. Ή χρησιμοποίησε το ρήμα χαλαρώνω. Χαλαρώνω όταν πίνω τον απογευματινό μου καφέ. Χαλαρώνω όταν πίνω τον απογευματινό μου καφέ. Ένα άλλο ρήμα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις είναι το τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι να παίζω μπάσκετ. Τρελαίνομαι να παίζω μπάσκετ. Ή μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ρήμα τρελαίνομαι με την πρόθεση για. Τρελαίνομαι για παγωτό. Τρελαίνομαι για βόλτες. Επίσης, μπορείς να χρησιμοποιήσεις εκφράσεις όπως είναι η καλύτερη μου. Είναι η καλύτερη μου όταν έχω χρόνο για τον εαυτό μου. Είναι η καλύτερη μου όταν έχω χρόνο για τον εαυτό μου. Ή περνάω τέλεια.
Περνάω τέλεια όταν βγαίνω για φαγητό με τους φίλους μου. Περνάω τέλεια όταν βγαίνω για φαγητό με τους φίλους μου. Μη σταματήσεις όμως εκεί. Προσπάθησε να εξηγήσεις γιατί επιλέγεις αυτές τις δραστηριότητες. Μου αρέσει η ζωγραφική γιατί με βοηθάει να είμαι δημιουργική. Μου αρέσει η ζωγραφική γιατί με βοηθάει να είμαι δημιουργική. Λατρεύω τη γυμναστική γιατί με βοηθάει να είμαι υγιής. Λατρεύω τη γυμναστική γιατί με βοηθάει να είμαι υγιής. Λοιπόν, έχω μία εργασία για εσένα. Θέλω να γράψεις κάτω στα σχόλια τι σου αρέσει να κάνεις, ποια είναι τα δικά σου χόμπι. Λοιπόν, και μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF με όλο αυτό το λεξιλόγιο που έμαθες σήμερα. Κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και ακολούθησέ με στα social media. Εμείς τα λέμε την επόμενη Δευτέρα. Φιλιά!